Αυτό που γουστάρω στη Λευκάδα είναι ότι δεν είναι μόνο ωραίες παραλίες, αλλά έχει και ωραία γλυκά βουνά. Πήγα και σκαρφάλωσα εδώ πάνω, στον Άγιο Δονάτο, περίπου 900 μέτρα υψόμετρο. Και ξέρετε κάτι, είναι μαγικό το μέρος, γιατί εδώ πέρα πάνω, σε αυτό το οροπέδιο, καλλιεργούνε φακούλα. Μια σπάνια φακή, τη φακή της εγκλουβής. Το μικροκλίμα της περιοχής την κάνει πιο νόστιμη από τις άλλες φακές. Και εγώ θα σας τη μαγειρέψω, όχι όπου να είναι, επάνω στην πλατεία της εγκλουβής. Να πούμε δύο κουβέντες, σας παρακαλώ πολύ λίγο την προσοχή σας. Καταρχήν έχουμε τον κύριο Μαρμαλάκη, τον βλέπετε, τον ξέρετε και την ομάδα εργασίας του, αλλά για να κάνουμε καλά και γρήγορα τη δουλειά μας, πρέπει να τους βοηθήσουμε. Θα πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε δύο εθελοντές που θα ελέγξουν την κυκλοφορία, να μην ανεβαίνουν οχήματα από εκεί και να μην έρχονται από την πίσω μεριά άλλα οχήματα. Θα πρέπει να έχουμε τα κινητά μας κλειστά. Κάθε θόρυβος θα γυρίζει τη δουλειά μας πίσω. Και αυτό σημαίνει καθυστέρηση για όλους μας. Νάτι λοιπόν και η φακή της εγκλουβής. Κουκλίτσα είναι. Και φυσικά στην εγκλουβή δεν θα μαγειρέψουμε λαγοστιφάδο, θα μαγειρέψουμε φακή. Η Λούλα είναι που θα μας την κάνει, τη φακή. Έχουμε και όλο το χωριό να μας παρακολουθεί. Και προσέξτε να δείτε τι έδεσμα θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα πλύνουμε τη φακή μας. Η Λούλα δεν πήγε σε καμιά κουζίνα να πλύνει τη φακή. Εδώ, κάτω από τον πλάτανο. Ιδανικό μαγείρεμα. Το πιο παλιό όσπριο που υπήρχε στη Μεσόγειο. Αναφέρεται και στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Ισάκ πούλησε τα πρωτοτόκια για ένα πιάτο φακή. Πλήθηκε η φακή. Ωραία. 3 νερά. 3 νερά τριφτά με το χεράκι. Νεράκι στην κατσαρόλα. Νεράκι στην κατσαρόλα. Περιμένουμε να βράσει ή ρίχνουμε τη φακή? Ρίχνουμε τη φακή. Κρύο το νερό. Κρύο το νερό. Κρύο. Και περιμένουμε να πάρει βράση. Να πάρει βράση. Αρχίζει και βράζει. Σαν μπριγιάνι οι φακές με τον ήλιο που πέφτει ανάμεσα από τον πλάτανο. 2 ώρα για φαγητό. Σταματάμε. Νεράκι κρύο. Μπορώ να πάρω από τη δύση? Από όπου θέλεις. Εγώ το σύστημα το εγκλουβίτικο να ρίχνουν κρύο νερό και να σουρώνει τη φακή δεν το ήξερα. Μαθαίνω. Και τώρα θα τη σουρώσουμε. Καινούριο νεράκι. Κρύο. Κρύο. Πάντα κρύο. Τώρα θα βάλουμε το σκόρδο. 3 σκελίδες μέχρι στιγμής. 9,5 σκελίδες, αλλά και 12 να βάλετε, μια χαρά είναι. Να βάλω τη λιανίτσα. Πόση ώρα θα βράσει, Λούλα μου? Μέχρι να πει το νεράκι. Θα στεγνώσει κατσαρόλα δηλαδή. Περιμένουμε. Είναι έτοιμο. Το ρούφηξε το νεράκι, Η φακούλα μας θέλει λαδάκι. Συνεχές ανακάτεμα. Ρίξε και λίγο λαδάκι. Λίγο λαδάκι ακόμα. Με λίγα λόγια, το λαδάκι δεν μπαίνει όλο μαζί. Ρίχνεις την πρώτη δόση, ανακατεύεις καλά, περιμένεις να τραβήξει, ρίχνεις τη δεύτερη και τόσο λίγο θα ρίξουμε και την τρίτη. 3 φορές λαδάκι, υπολογίστε περίπου ένα νεροπότηρο που βάλαμε, σε σύνολο. Άσπρισε
Σαν κρέμα έγινε. Ένας τρόπος εντελώς διαφορετικός από την υπόλοιπη Ελλάδα. Πάρτε τη μεθοδολογία να κάνετε τη φακή σας όπως εδώ στην Εγκλουβή. Θα ανακαλύψετε μια καινούρια γεύση, ασχέτως που δεν θα είναι με φακή Εγκλουβής. Το αλάτι μπαίνει τελευταίο. Τώρα μπορούμε να προσθέσουμε λίγο νεράκι. Ρίχνεις το νεράκι μέσα και κάνει έτσι ένα κυματάκι. Άμα δεν το δεις, φακή δεν είναι καλή. Θα κάνετε υπομονή 5 λεπτάκια. Να φέρουμε και τα συνοδευτικά, εμείς να τη φάμε και εσείς να ξερογλύφεστε. Έπηξε, κρέμα έγινε. Και για το σερβίρισμα, λίγο ξύδι και 3 σταγόνες μυρωδάτο ελαιόλαδο. Καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λούλα. Δεύτερον, εάν ο Ισάβ πούλησε τα πρωτοτόκια για 1 πιάτο φακής, εγώ για 1 πιάτο φακής από την Εγκλωβή σας χαρίζω όλες τις λιχουδιές του κόσμου. Φάτε μάτια ψάρια και διαφημίσεις.